Δεν μπορείς να αλλάξεις τον εαυτό σου. Όχι γιατί είναι δύσκολο, όχι γιατί δεν προσπαθείς αρκετά, αλλά γιατί δεν υπάρχει κάτι σταθερό να αλλάξεις. Περίμενε, θα πεις. Τι εννοείς δεν υπάρχει? Εδώ είμαι, με σάρκα και οστά, με τις συνήθειές μου, τα μοτίβα μου, τα προβλήματά μου, υπαρκτά, χειροπιαστά κάθε μέρα. Ναι, αλλά αυτό που βλέπεις δεν είναι ο εαυτός σου. Είναι μια φωτογραφία, ένα στιγμιότυπο. Και εσύ προσπαθείς να αλλάξεις μια φωτογραφία, ενώ ο άνθρωπος μέσα της έχει ήδη μεταμορφωθεί. Υπήρχε κάποιος που το κατάλαβε αυτό πριν 2.500 χρόνια. Ζούσε στην Έφεσο και οι υπόλοιποι φιλόσοφοι τον έλεγαν τον σκοτεινό, γιατί δεν καταλάβαιναν τι έλεγε, ή μάλλον νόμιζαν ότι καταλάβαιναν. Το ίδιο γίνεται και σήμερα. Έχεις ακούσει τη φράση του «Ποταμό ουκέστην εμβήνε δεις το αυτό», που σημαίνει δεν μπορείς να μπεις 2 φορές στο ίδιο ποτάμι. Την ξέρεις. Ίσως την έχεις πει κιόλας. Αλλά αυτό που νομίζεις ότι σημαίνει και αυτό που πραγματικά σημαίνει δεν έχουν καμία σχέση. Και η διαφορά αυτή εξηγεί γιατί κάθε τεχνική αλλαγής που δοκίμασες δεν δούλεψε. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και σε καλωσορίζω στο Κοσμικό Φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μία μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1 ευρώ και 50 λεπτών. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Από μικροί μας μαθαίνουν να απαντάμε στην ερώτηση «Ποιος είσαι?» Είσαι ντροπαλός ή κοινωνικός? Είσαι καλός στα μαθηματικά ή στα γράμματα? Είσαι ο αστείος της παρέας ή ο σοβαρός? Και σιγά σιγά χτίζεις μια εικόνα, ένα προφίλ, μια ταυτότητα και μετά κάποια στιγμή κοιτάς αυτή την ταυτότητα και λες «Δεν μου αρέσει, θέλω να είμαι κάποιος άλλος, θέλω να είμαι πιο σίγουρος, πιο πειθαρχημένος, πιο χαλαρός, πιο επιτυχημένος». Και τότε αρχίζει η δουλειά, τα βιβλία, τα βίντεο, οι τεχνικές. Γίνε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Σκότωσε την παλιά σου ταυτότητα για να γεννηθεί η καινούρια. Ακούγεται λογικό. Έχει και μια δραματική ομορφιά. Θάνατος και αναγέννηση, μεταμόρφωση, αλλά εδώ ακριβώς είναι η παγίδα. Για να σκοτώσεις την παλιά σου ταυτότητα, πρέπει πρώτα να την αντιμετωπίσεις σαν κάτι πραγματικό, σαν κάτι στέρεο, σαν εχθρό που πρέπει να νικηθεί. Και ξαφνικά βρίσκεσαι σε πόλεμο με τον εαυτό σου. Νιώθεις ότι υπάρχει ένα εγώ που προσπαθεί να αλλάξει και ένα άλλο εγώ που αντιστέκεται. Και τα δύο μέσα στο ίδιο κεφάλι. Και αναρωτιέσαι ποιος θα κερδίσει. Και αυτός ο πόλεμος είναι εξαντλητικός, γιατί δεν τελειώνει ποτέ. Κάθε φορά που νομίζεις ότι κέρδισες, η παλιά ταυτότητα επιστρέφει. Τα ίδια μοτίβα, οι ίδιες σκέψεις, οι ίδιες αντιδράσεις και σκέφτεσαι «Τι κάνω λάθος?» Τίποτα. Απλά παίζεις ένα παιχνίδι που δεν μπορεί να κερδιθεί, γιατί βασίζεται σε μια λάθος υπόθεση ότι υπάρχει μια σταθερή ταυτότητα που πρέπει να αλλάξει. Ο Ηράκλειτος είδε κάτι διαφορετικό. Και για να το καταλάβεις πρέπει να ξεχάσεις αυτά που νομίζεις ότι ξέρεις για το ταπάνταρι, γιατί δεν μιλούσε για ποτάμια, μιλούσε για σένα. Ας πάμε στη φράση «Δεν μπορείς να μπεις στο ίδιο ποτάμι 2 φορές». Τι καταλαβαίνουν οι περισσότεροι? Το νερό αλλάζει. Την πρώτη φορά που μπήκες ήταν κάποια συγκεκριμένα μόρια νερού. Τη δεύτερη φορά αυτά τα μόρια έχουν φύγει και ήρθαν καινούρια. Άρα τεχνικά δεν είναι το ίδιο ποτάμι. Ωραία. Σωστό, αλλά αν αυτό ήταν το νόημα, θα ήταν αρκετά προφανές. Δεν θα χρειαζόσουν φιλόσοφο να στο πει. Ο καθένας που έχει δει ποτάμι καταλαβαίνει ότι το νερό κινείται. Ο Ηράκλειτος έλεγε κάτι άλλο, κάτι που οι περισσότεροι χάνουν. Δεν αλλάζει μόνο το ποτάμι, αλλάζεις και εσύ. Σκέψου το. Μπαίνεις στο ποτάμι σήμερα. Βγαίνεις. Αύριο πας να μπεις ξανά. Ναι, το νερό είναι διαφορετικό, αλλά εσύ είσαι ακριβώς ο ίδιος που ήσουν χθες. Τα κύτταρά σου έχουν αλλάξει. Οι σκέψεις σου έχουν αλλάξει. Η διάθεσή σου έχει αλλάξει. Η εμπειρία του χθες σε έχει επηρεάσει. Δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος. Άρα αν το ποτάμι άλλαξε και εσύ άλλαξες, τότε τι ακριβώς έμεινε σταθερό?
Τι είναι αυτό που μπήκε στο ποτάμι την πρώτη φορά και προσπαθεί να μπει τώρα? Τίποτα. Δεν υπάρχει σταθερό εσύ που κάνει τη σύγκριση. Υπάρχει μόνο κίνηση, αλλαγή, ροή. Και εδώ γίνεται ενδιαφέρον. Σκέψου τι κάνουμε όταν προσπαθούμε να αλλάξουμε ταυτότητα. Παίρνουμε μία εικόνα του εαυτού μας, που είναι στην πραγματικότητα μία ανάμνηση, ένα στιγμιότυπο, κάτι που δεν υπάρχει πια, και προσπαθούμε να τη μετατρέψουμε σε κάτι άλλο. Είναι σαν να προσπαθείς να κρατήσεις το νερό του ποταμού ακίνητο. Δεν γίνεται. Και όσο πιο πολύ προσπαθείς, τόσο πιο πολύ σου ξεφεύγει. Η αλλαγή δεν είναι κάτι που πρέπει να κάνεις. Συμβαίνει ήδη, κάθε στιγμή. Χωρίς την άδειά σου, χωρίς προσπάθεια, χωρίς τεχνικές. Το μόνο ερώτημα είναι, θα το αφήσεις να συμβεί ή θα το μπλοκάρεις προσπαθώντας να κρατήσεις κάτι που ούτως ή άλλως δεν μπορεί να κρατηθεί? Γιατί αυτό κάνουμε? Δεν έχουμε πρόβλημα αλλαγής. Έχουμε πρόβλημα συγκράτησης. Κρατάμε μια εικόνα για τον εαυτό μας, καλή ή κακή δεν έχει σημασία, και αρνούμαστε να την αφήσουμε να φύγει, και μετά αναρωτιόμαστε γιατί νιώθουμε κολλημένοι. Ας μιλήσουμε για αυτό που λέει η κοινότητα της μανιφέστασης. Η βασική ιδέα είναι αυτή. Αποφάσισε ποιος θέλεις να γίνεις και γίνε. Αποφασίζω και γίνομαι. Ακούγεται απλό. Και ναι, υπάρχει αλήθεια εδώ. Η απόφαση έχει δύναμη, η πρόθεση έχει δύναμη, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα στη διατύπωση που δημιουργεί ένα ασυνείδητο μπλοκάρισμα. Όταν λες θέλω να γίνω αυτός ο άνθρωπος, τι προϋποθέτεις? Ότι τώρα δεν είσαι αυτός, ότι υπάρχει απόσταση μεταξύ του εσύ τώρα και του εσύ στο μέλλον, και αυτή η απόσταση πρέπει να καλυφθεί με δουλειά, με προσπάθεια, με χρόνο. Και ξαφνικά η αλλαγή γίνεται εργασία. Έχει χρονικό όριο, έχει ορόσημα, έχει αποτυχίες και επιτυχίες. Και κάθε μέρα που ξυπνάς και δεν είσαι ακόμα εκεί, επιβεβαιώνεις τον εαυτό σου ότι δεν είσαι ακόμα αυτός που θέλεις. Βλέπεις το πρόβλημα. Η ίδια η προσπάθεια να αλλάξεις σε κρατάει στη θέση του αυτού που δεν έχει αλλάξει ακόμα. Κάθε δήλωση που λες, κάθε οραματισμός που κάνεις ξεκινάει από την παραδοχή ότι δεν είμαι εκεί ακόμα. Και αυτή η παραδοχή είναι που σε κρατάει κολλημένο. Ο Ηράκλειτος θα το έβλεπε αλλιώς. Γι' αυτόν δεν γίνεσαι τίποτα. Δεν υπάρχει κάποιος σταθερός εαυτός που πρέπει να μετασχηματιστεί σε κάποιον άλλο σταθερό εαυτό. Υπάρχει μόνο κίνηση, ροή, διαδικασία. Χρησιμοποιούσε τη φωτιά σαν μεταφορά για τα πάντα. Και η φωτιά είναι ενδιαφέρον παράδειγμα. Σκέψου το. Η φωτιά δεν είναι κάτι. Η φωτιά συμβαίνει. Είναι διαδικασία, όχι αντικείμενο. Δεν μπορείς να πιάσεις τη φωτιά. Δεν μπορείς να την κρατήσεις σταθερή. Υπάρχει μόνο όσο καίει, όσο κινείται, όσο μεταμορφώνει. Και εσύ το ίδιο. Δεν είσαι πράγμα. Είσαι διαδικασία. Δεν είσαι ουσιαστικό. Είσαι ρήμα. Δεν υπάρχεις. Απλά συμβαίνεις. Και όταν το βλέπεις έτσι, η ερώτηση αλλάζει. Δεν είναι πώς θα γίνω κάποιος άλλος. Είναι τι με κρατάει από τον αραίο εκεί που θέλω να πάω. Γιατί η ροή υπάρχει ήδη. Δεν χρειάζεται να τη δημιουργήσεις. Χρειάζεται μόνο να σταματήσεις να την μπλοκάρεις. Ωραία. Αλλά τι κάνεις με όλα αυτά? Γιατί η φιλοσοφία είναι ωραία, αλλά αν δεν αλλάζει κάτι στη ζωή σου είναι απλά διανοητική εξάσκηση. Ας περάσουμε στην πράξη. Πρώτον, παρατήρησε πόσο συχνά ορίζεις τον εαυτό σου. Πρόσεξε πόσες φορές τη μέρα λες είμαι αγχώδης, είμαι τεμπέλης, είμαι άτυχος στις σχέσεις, είμαι αυτός που πάντα τα παρατάει, ακόμα και τα θετικά. Είμαι δυνατός, είμαι πειθαρχημένος, είμαι καλός σε αυτό που κάνω. Κάθε φορά που λες κλειδώνεις κάτι που κινείται. Παίρνεις ένα στιγμιότυπο από κάτι που ρέει και το μετατρέπεις σε ταυτότητα, σε γεγονός, σε αλήθεια. Δεν σου λέω να σταματήσεις να έχεις προτιμήσεις ή στόχους. Δεν σου λέω να μην ξέρεις τι θέλεις. Αλλά υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο αυτό θέλω να βιώνω και αυτός είμαι.
Το πρώτο έχει κίνηση. Το δεύτερο έχει βάρος. Απλά πρόσεξέ το για λίγες μέρες. Μην προσπαθήσεις να το αλλάξεις καν. Απλά παρατήρησε. Δεύτερον, αντί να αλλάξεις, άφησε να αλλάξει. Ακούγεται το ίδιο. Δεν είναι. Η διαφορά ακούγεται ανεπαίσθητη, αλλά είναι τεράστια. Το θα αλλάξω έχει μέσα του αντίσταση. Προϋποθέτει ότι κάτι αντιστέκεται και πρέπει να το σπρώξεις. Έχει προσπάθεια, έχει αγώνα και κάθε αγώνας έχει πιθανότητα ήττας. Το αφήνω να αλλάξει είναι διαφορετική ενέργεια. Είναι άφεση, είναι άδεια, δεν σπρώχνεις κάτι. Απλά παίρνεις τα χέρια σου από πάνω του. Σκέψου το σαν να κρατάς ένα σωσίβιο κάτω από το νερό. Χρειάζεται δύναμη για να το κρατήσεις εκεί. Και όταν το αφήσεις, δεν χρειάζεται να το σπρώξεις προς τα πάνω. Ανεβαίνει μόνο του. Η φυσική του κατάσταση είναι να επιπλέει. Ίσως η φυσική σου κατάσταση είναι ήδη αυτό που θέλεις να γίνεις. Και το μόνο που κάνεις είναι να κρατάς τον εαυτό σου κάτω με ορισμούς που δεν σου ανήκουν πια. Τρίτον, δες την ταυτότητα σαν ποτάμι, όχι σαν πέτρα. Δεν μπορείς να σπρώξεις ένα ποτάμι, αλλά μπορείς να το κατευθύνεις. Πώς? Δεν πιέζεις το νερό, αλλάζεις το έδαφος, φτιάχνεις κανάλια και το νερό πηγαίνει εκεί που του επιτρέπεις να πάει. Αυτό σημαίνει να δημιουργείς ένα γενικό πλαίσιο αντί να πιέζεις αλλαγή. Θέλεις να είσαι πιο πειθαρχημένος? Μην προσπαθείς να γίνεις πειθαρχημένος. Άλλαξε το περιβάλλον σου. Τι σε τραβάει αλλού? Τι στέκεται στο δρόμο σου? Τι θα έκανε την επόμενη σωστή κίνηση πιο εύκολη? Άλλαξε το έδαφος και η ροή θα ακολουθήσει. Θέλεις να νιώθεις αυτοπεποίθηση? Μην κάνεις δηλώσεις γι' αυτό. Ρώτα, τι με κάνει να κρατάω αυτή την εικόνα της ανασφάλειας? Τι θα έπρεπε να αφήσω για να σταματήσω να την τροφοδοτώ? Η διαφορά είναι αυτή. Η μία προσέγγιση προσθέτει κάτι καινούριο πάνω σε κάτι παλιό. Η άλλη αφαιρεί αυτό που δεν χρειάζεται. Και η αφαίρεση είναι πάντα πιο αποτελεσματική από την πρόσθεση. Τώρα θα πω κάτι και θέλω να το ακούσεις χωρίς να το πάρεις ούτε σαν απόλυτη αλήθεια ούτε σαν ανοησία, απλά σαν μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση. Η κβαντική φυσική ανακάλυψε κάτι περίεργο τον περασμένο αιώνα. Τα σωματίδια, τα μικροσκοπικά κομμάτια από τα οποία φτιάχνεται τα πάντα, δεν έχουν σταθερή κατάσταση, τουλάχιστον όχι μέχρι να τα παρατηρήσεις. Πριν την παρατήρηση, ένα σωματίδιο δεν είναι εδώ ή εκεί. Είναι κάπως και τα δύο και παράλληλα κανένα από τα δύο. Υπάρχει σε πολλές πιθανές καταστάσεις ταυτόχρονα. Οι φυσικοί το λένε superposition, υπερθέση. Μόνο όταν κοιτάξεις, όταν μετρήσεις, το σωματίδιο αποφασίζει που είναι. Η παρατήρηση δεν καταγράφει απλά την πραγματικότητα. Την επηρεάζει. Δεν προσπαθώ να σου κάνω μάθημα φυσικής και σίγουρα δεν λέω ότι αυτό αποδεικνύει την μανιφέσταση ή ό,τι άλλο. Οι φυσικοί μισούν όταν κάνουμε τέτοια άλματα και έχουν δίκιο, αλλά να τι με ενδιαφέρει. Ο Ηράκλειτος πριν 2.500 χρόνια, χωρίς μικροσκόπια και εργαστήρια, περιέγραψε μια πραγματικότητα που μοιάζει πολύ με αυτό. Είπε ότι τίποτα δεν είναι σταθερό, ότι τα πάντα είναι σε συνεχή κίνηση και μεταβολή, ότι αυτό που βλέπεις σαν πράγμα είναι στην πραγματικότητα διαδικασία. Και πρόσθεσε κάτι ακόμα. Είπε ότι τα αντίθετα είναι ένα, ότι κάτι μπορεί να είναι ταυτόχρονα δύο πράγματα που φαίνονται αντίθετα, με άλλα λόγια υπερθέση, χωρίς να ξέρει τη λέξη. Δεν ξέρω αν ο Ηράκλειτος είχε δίκιο για τους λόγους που πίστευε. Μπορεί να ήταν τυχαίο, μπορεί να έκανε καλές μαντεψιές, μπορεί η αλήθεια να είναι τελείως διαφορετική από ό,τι καταλαβαίνουμε κι εμείς τώρα και αυτός τότε. Αλλά ξέρω αυτό. Η περιγραφή του για την πραγματικότητα ταιριάζει με κάτι που η επιστήμη ανακάλυψε χιλιετίες αργότερα. Και αυτό τουλάχιστον με κάνει να τον παίρνω στα σοβαρά όταν μιλάει για ταυτότητα και αλλαγή. Γιατί αν τα σωματίδια, τα θεμέλια της ύλης δεν είναι σταθερά, τότε γιατί να είσαι εσύ? Και αν η παρατήρηση επηρεάζει την κατάσταση ενός σωματιδίου, τότε μήπως ο τρόπος που παρατηρείς τον εαυτό σου επηρεάζει το τι γίνεσαι? Δεν έχω πάντα απαντήσεις. Κάποιες φορές έχω ερωτήματα που μου φαίνονται αρκετά ενδιαφέροντα για να τα κρατήσω ανοιχτά. Και εδώ είναι το αστείο με όλο αυτό. Ψάχνουμε τον τρόπο να αλλάξουμε. Διαβάζουμε βιβλία, βλέπουμε βίντεο, δοκιμάζουμε τεχνικές. Ψάχνουμε το μυστικό, το κλειδί, τη μέθοδο που θα μας ξεκλειδώσει. Και το μυστικό είναι ότι δεν υπάρχει μυστικό. Όχι γιατί η αλλαγή είναι δύσκολη,
αλλά γιατί η αλλαγή συμβαίνει ήδη, συνέχεια, χωρίς να κάνεις τίποτα. Η δουλειά δεν είναι να αλλάξεις. Η δουλειά είναι να σταματήσεις να κρατάς τον εαυτό σου στην ίδια θέση. Σκέψου το έτσι. Είναι σαν να τρέχεις σε διάδρομο γυμναστηρίου. Υδρώνεις, βάζεις δύναμη, ανεβάζεις ταχύτητα και αναρωτιέσαι γιατί δεν φτάνεις πουθενά, γιατί το τοπίο δεν αλλάζει, γιατί είσαι ακόμα στο ίδιο σημείο. Και η απάντηση δεν είναι να τρέξεις πιο γρήγορα. Η απάντηση είναι να κατέβεις από τον διάδρομο. Όλη η ενέργεια που βάζεις στο να γίνεις κάποιος άλλος μπορεί να είναι ακριβώς αυτό που σε κρατάει εκεί που είσαι, γιατί η ενέργεια αυτή ξεκινάει από την πεποίθηση ότι δεν είσαι ήδη αυτός που θέλεις. Και αυτή η πεποίθηση αναπαράγεται με κάθε προσπάθεια. Προσπαθείς να φύγεις από κάπου που δεν υπάρχεις πια. Ο Ηράκλειτος ήξερε ότι το ποτάμι δεν χρειάζεται βοήθεια για να κυλήσει, δεν χρειάζεται τεχνικές, δεν χρειάζεται κίνητρο, κυλάει επειδή αυτή είναι η φύση του και ίσως αυτή είναι και η δική σου φύση. Να ρέεις, να αλλάζεις, να γίνεσαι, όχι σαν επίτευγμα, σαν αναπνοή. Δεν ξέρω αν θα θυμάσαι τον Ηράκλειτο αύριο. Ίσως τον θυμάσαι, ίσως όχι. Δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό, την επόμενη φορά που θα νιώσεις κολλημένος, που θα πεις θέλω να αλλάξω αλλά δεν μπορώ, που θα νιώσεις ότι υπάρχει κάτι μέσα σου που αντιστέκεται, που σε κρατάει πίσω, που δεν σε αφήνει να προχωρήσεις. Ίσως εκείνη τη στιγμή θυμηθείς το ποτάμι και ίσως αναρωτηθείς, μήπως αυτό που με κρατάει δεν είναι κάτι πραγματικό? Μήπως είναι απλά μία ιδέα για τον εαυτό μου που έχω σταματήσει να αμφισβητώ? Μία φωτογραφία που κρατάω σφιχτά ενώ ο άνθρωπος στη φωτογραφία δεν υπάρχει πια? Το ποτάμι δεν περιμένει άδεια για να κυλήσει, ούτε εσύ χρειάζεσαι άδεια. Αφέσου. Άσε την ροή να σε οδηγήσει στον πραγματικό σου εαυτό, χωρίς να βιαστείς, να κρίνεις και να ελέγξεις. Ο μόνος που έχει την δύναμη να το κάνει είσαι εσύ, κυλώντας, στροβιλίζοντας, αποκαλύπτοντας τον αληθινό, μοναδικό εσύ. Αν κάτι σε αυτό το βίντεο σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Ρέο». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με την στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, σε ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να γράψεις σχόλιο, να κάνεις εγγραφή ή να το μοιραστείς με κάποιον. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, μπορείς να συνεχίσεις με το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.